το αμάξι λέω. Τι γιατί, γιατί έχει αθηναϊκές φυλακίδες. Και σπάνε το αμάξι μόνο και μόνο επειδή έχει αθηναϊκές φυλακίδες. Ναι. Τι είναι παιδί μου, τι είναι, τι το κακό έχουν οι αθηναϊκές φυλακίδες. Είναι αθηναϊκές. Και! Τι και πρέπει να τα σπάμε. Ποιος το λέει αυτό ρε άνθρωπο. Όλος ο κόσμος το λέει άνθρωπο. Τι όλοι το λένε δηλαδή. Όλοι, ο Μπάμπης ο Στουγιάς, ο Κώστας ο Κοντζίλας, ο Πέτρος ο Παλτάς, ο Πεταλούγας ο Νίκος. Τι λένε όλοι αυτοί. Όλοι λένε αυτό ότι όπου δεις να το κοίτω με αθηναϊκές φυλακίδες πρέπει να το σπάς. Ναι, αλλά γιατί ρωτάω. Γιατί έχει αθηναϊκές φυλακίδες. Πες το διάλο ρε.